Το πρόγραμμα Μονοπάτια της Παράδοσης ήταν μια πολύ καλή εμπειρία που συνδύαζε επισκέψεις σε ιερούς ναούς μαζί με ψυχαγωγία με όλους τους μαθητές, που ήταν ένα γεγονός να δεθούμε όλοι μαζί. Ήταν πολύ ωραίες εμπειρίες, πηγαίνοντας σε πολλά μέρη της Κρήτης που δεν θα πηγαίναμε χωρίς αυτό το πρόγραμμα. Και πιστεύω είμαι πολύ τυχερός που η τάξη μου πληρώθηκε σε αυτό το πρόγραμμα, ώστε να συμμετέχω κι εγώ και να αποκομίσω πολύ ωραίες εμπειρίες που δεν θα ξεχάσω ποτέ. Εγώ, όπως και πέρσι, συμμετείχα σε αυτό το πρόγραμμα. Πιστεύω ότι ήταν παρόμοιες εμπειρίες. Δηλαδή, πηγαίναμε σε παρόμοια μέρη, μιλούσαμε με ανθρώπους που μας έλεγαν όλες τις εμπειρίες τους, αλλά δεν μπορώ να πω ότι δεν μάθαμε περισσότερα πράγματα. Όπως και πέρσι, το φαΐ ήταν το καλύτερο όλες τις υπόθεσεις, ειδικά στο τέλος. Γενικότερα, πρέπει να ευχαριστήσουμε όλους τους καθηγητές, γιατί αυτοί φταίνε που δημιουργήθηκε όλο αυτό το κλίμα και όλη αυτή η ομάδα. Και γενικότερα ήταν μια ευχάριστη παρέα, όλοι μαζί ήμασταν μια παρέα, δεν νιώσε πιστεύω κανείς απ' έξω. Και όλα ήταν υπέροχα. Αυτά. Το πρόγραμμα στο οποίο συμμετείχαμε, κατά τη γνώμη μου, θεωρώ ότι ήταν μια εξαιρετική εμπειρία. Καθώς πέρα από το ότι πήγαμε σε διάφορα μέρη και είδαμε διαφορετικές τοποθεσίες στην Κρήτη, που μπορεί κάποιοι από εμάς να μην είχαμε πάει ποτέ. Πέρα από αυτό, ήταν και εκπαιδευτικό, γιατί μάθαμε ένα σωρό πράγματα με την αλληλεπίδρασή μας με διάφορους ιερείς παπάδες. Εγώ δεν έχω να πω κάτι αρνητικό για την όλη εμπειρία, γιατί εγώ προσωπικά πέρασα πολύ όμορφα, η παρέα ήταν πολύ ωραία εξίσου και το περιεχόμενο της εκδρομής ήταν, θεωρώ, τίμιο. Επόμενος. Ναι, δεν του φαινόταν. Εγώ έχω να πω ότι στην αρχή το είχα παρεξηγήσει λίγο. Πέρσι, γιατί εμείς το μισό, ήταν 4, ναι. Ήμασταν και πέρσι σε αυτό το πρόγραμμα και στην αρχή απλά μπήκαμε για πλάκα, ξέρω εγώ. Όχι επειδή ξέραμε ακριβώς τι είναι. Μετά που το γνωρίσαμε, καταλάβαμε ότι είναι. Γνωρίσαμε τέλος πάντων καλύτερα την παράδοση. Γιατί εγώ προσωπικά έμαθα πράγματα που δεν ήξερα. Και ήρθα πιο κοντά με αυτό το κομμάτι της Κρήτης, τέλος πάντων, τη θρησκεία, όχι πιο. Την προϊστορία μας, λοιπόν. Ναι, όχι το. Ναι. Αυτό, απλά την αρχή το είχα παρεξηγήσει λίγο. Αλλά εντάξει, μετά θέλαμε να ξαναπούμε. Είχαμε αγώνες με ήρθε και μετά και κρατούσαμε τη θέση μας, να πούνε άλλοι, να πούμε εμείς. Και ναι. Μετά βάλαμε και τους άλλους όλους εδώ, βέβαια. Παθιαστήκαν όλοι μετά. Θέλαμε να πηγαίνουμε πέρα. Κουραστικά ήταν, έχω να πω. Αλλά όλα καλά. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Γιατί. Πιο πολύ γιατί το έχω παρεξηγήσει, όχι τίποτα άλλο. Γιατί μετά, όταν ένας άνθρωπος δεν γνωρίζει κάτι από την αρχή, μετά που το γνωρίζει, πώς να το πω, μετά που το γνωρίζει περισσότερο, είναι πιο κοντά του, είναι πιο. Του είναι βασικά πιο εύκολο να το αγαπήσει, να το πω.